Καλώς ήρθατε στον Πυθαγόρα. Σε αυτό το σύντομο βίντεο θα γίνει μία περιγραφή του συστήματος εστιάζοντας στα σημαντικότερα σημεία. Ξεκινώντας, θα πρέπει να τονίσουμε ότι για τη σωστή λειτουργία της εφαρμογής απαιτείται να είναι ενεργοποιημένα τα αναδυόμενα παράθυρα στον φιλομετρητή σας. Για να εισέλθουμε στην εφαρμογή από την ιστοσελίδα του Πυθαγόρα, κάνουμε κλικ στον σύνδεσμο «Είσοδος μελών». Εισάγουμε το συνθηματικό username και τον κωδικό password στα αντίστοιχα πεδία. Όταν ολοκληρωθεί η φόρτωση των δεδομένων, βρισκόμαστε στην κύρια οθόνη της εφαρμογής. Εδώ μπορούμε να διακρίνουμε το όχημα ή τα οχήματα από τα οποία λαμβάνουμε σήμα. Για να δούμε λεπτομέρειες σχετικά με κάθε μας όχημα, αρκεί να μετακινήσουμε τον δείκτη του ποντικού μας πάνω από το επιλεγμένο όχημα. Η εφαρμογή μας ενημερώνει σχετικά με την θέση του οχήματος, την ταχύτητά του, την κατεύθυνσή του, καθώς και με άλλες χρήσιμες πληροφορίες που λαμβάνουμε από την συσκευή παρακολούθησης. Κάνοντας κλικ επάνω στο όχημα, εμφανίζεται ένα δεύτερο παράθυρο με πληροφορίες σχετικά με το όχημα που αφορούν την εμφάνιση μέσα στην εφαρμογή, αλλά και προχωρημένες λειτουργίες. Στο αριστερό τμήμα της οθόνης υπάρχει το κεντρικό πάνελ ελέγχου της εφαρμογής, το οποίο είναι ένα πτυσσόμενο μενού επιλογών. Από το υπομενού «Χάρτες» επιλέγουμε την επιθυμητή εμφάνιση του χάρτη που προβάλλεται, καθώς επίσης την οπτική γωνία από την οποία γίνεται η προβολή. Από το υπομενού «Συσκευές» επιλέγουμε ποιες συσκευές ή ομάδες συσκευών θέλουμε να έχουμε υποπαρακολούθηση. Λίγο πιο κάτω βρίσκεται το υπομενού «Αναφορές». Από εδώ μπορούμε να πληροφορηθούμε για μια πληθώρα συγκεντρωτικών στοιχείων που αφορούν την κίνηση των οχημάτων μας. Στο μενού «Ειδοποιήσεις» ορίζουμε και επεξεργαζόμαστε τις ειδοποιήσεις που θέλουμε να τηρεί το σύστημα, ώστε να μας ενημερώνει για διάφορα συμβάντα, όπως για παράδειγμα το αν ένα όχημα έχει εισέλθει ή εξέλθει από μια ορισμένη περιοχή, ή ακόμη εάν έχει ξεπεράσει ένα όριο ταχύτητας, αλλά και για την κατάσταση στην οποία βρίσκεται. Ο διαχειριστής διευθύνσεων μας επιτρέπει να τοποθετήσουμε δείκτες σε συγκεκριμένες τοποθεσίες πάνω στο χάρτη. Μόλις τοποθετηθεί ο δείκτης, μπορούμε να τον επανατοποθετήσουμε σε άλλο σημείο, κάνοντας κλικ επάνω στον δείκτη και σύροντάς τον επάνω στο χάρτη. Οι δείκτες που θα ορίσουμε θα παραμείνουν στο χάρτη κάθε φορά που μπαίνουμε στο σύστημα ή τουλάχιστον μέχρι να γίνει η αφαίρεσή τους. Τέλος, από το ιστορικό κινήσεων μπορούμε να δούμε την πορεία αλλά και τις στάσεις που έχουν κάνει τα οχήματά μας, επιλέγοντας την επιθυμητή ημερομηνία και κάνοντας κλικ στο κουμπί αναπαραγωγής. Ας δούμε τη διαδρομή που ακολούθησε το όχημά μας
στις 5 Ιανουαρίου του 2010. Επιλέγουμε την ημερομηνία και κάνουμε κλικ στο κουμπί αναπαραγωγής. Τόσο απλά. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο επίδειξης του συστήματος Πυθαγόρας.